Να ανέβω και εγώ πάνω να δούμε τώρα ποιο. Το 96 λοιπόν, τον Αύγουστο, πριν από 8 χρόνια, η Κύπρος έζησε πολύ σκληρές στιγμές με δύο παλικάρια. Και το παλικάρια με όλη την έννοια της λέξης, έτσι. Γιατί το παλικάρια είναι μια λέξη που δεν θα πρέπει να είναι μόνο λέξη, θα πρέπει να είναι και έννοια. Λοιπόν, η Κύπρος βγάζει παλικάρια αληθινά. Ο Τάσος λοιπόν, ο Ισαάκ και ο Σολομός Σολομού πέθαναν με διαφορά, δολοφονήθηκαν, με συγχωρείς, το πέθαναν λάθος. Με διαφορά 3 ημερών, στις 11 Αυγούστου ένα, στις 14 Αυγούστου 96 ο άλλος. Ο μεν Τάσος Ισαάκ ξυλοκοπήθηκε σε διαδήλωση, ειρηνική διαδήλωση, μέχρι θανάτου με ξύλα και πέτρες και τα λοιπά από τους Τούρκους, από τους γκρίζους λύκους, για να είμαστε ακριβείς. Ο δε Σολομός Σολομού είναι η καταπληκτική αυτή ιστορία του ήρωα του παλικαριού του 26χρονου, το οποίο σκαρφάλωσε πάνω στο κοντάρι για να κατεβάσει την τουρκική σημαία και τον πυροβολήσανε εμψυχρό. Ναι. Λοιπόν, το επόμενο καλοκαίρι ήταν που εσύ έκανες στο Παραλίμνη την συναυλία σου για τα παιδιά αυτά. Όχι, 2 χρόνια μετά έκανα την πανελλαδική περιοδία, την μοναδική που έχω κάνει. Και κάναμε 4 συναυλίες στις μεγάλες πόλεις της Κύπρου και μία άκρος δωρεάν. Όταν λέω άκρος δωρεάν, εννοώ άκρος δωρεάν. Δεν αμύφθηκε κανείς. Τεχνικός, μουσικός, παραγωγός, η εταιρεία του ήχου και των φώτων, κανένας. Όλοι οι τραγουδιστές, οι πάντες. Ήτανε όλοι αφιλοκερδώς. Άκρος δωρεάν. Έτσι. Ναι, ωραία. Και ήρθε ο κόσμος εκεί, κάναμε αυτή τη συναυλία στη μνήμη αυτών των 2 ανθρώπων, οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους με αυτόν τον άδικο τρόπο. Λοιπόν, κατόπιν όλων αυτών, θυμάμαι εγώ ότι εσύ έχεις πληρώσει για να τοποθετηθεί ένα μνημείο. Όχι, δεν έχω πληρώσει. Έχω φιλοτεχνήσει, σε εισαγωγικά το φιλοτεχνήσει. Ναι. Μία ιδέα δηλαδή την οποία μου ήρθε τη στιγμή που είδα αυτόν τον άνθρωπο να χάνεται, τον Σολομό Σολομού. Μου ήρθε στο μυαλό μου η ιδέα της υποχρέωση αισθαντικά να κάνω κάτι για να τιμήσω την πράξη αυτού του ανθρώπου. Και έτσι υποσχέθηκα ότι θα κάνω ένα μνημείο, το οποίο τελικά έφτιαξε ένας φίλος στην Αθήνα, ο Μιχάλης ο Λαμπιβάρδος. Είναι έτοιμο εδώ και 1,5 χρόνο. Και το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι το πού θα τοποθετηθεί, πότε θα τοποθετηθεί, ποια κυβέρνηση είναι υπεύθυνη, ποιος υπουργός, ποιο δημαρχείο, όλα αυτά. Όχι, λέει, δεν θα πάω, λέει, δεν θα πάω. Μετά από 2 ώρες, με βλέπω από την τηλεόραση. Σώμα μου απόψε πάλι νίκησες και την καρδιά μου λύγησες. 24 ο Θάσος, 26 ο Σολομός. Γιατί ως τραγουδιστής σου, μα ξέρεις. Ξέρεις αγάπη που σου έχει. Σώμα μου καημένο, δεν σε ορίζω πια. Όταν έφυγε πόσο χρόνο ήταν? 24 χρόνια. Το ότος το χτύπησε αυτός από το μπαλκόνι και όπως έπεφτε τον χτύπησαν άλλοι 4. Είχε και άλλα τραύματα? Του χτύπησαν άλλοι 4, έχουμε και τις φωτογραφίες τους και τα ονόματα τους και όλα. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός, της